Γεια σας παιδιά, τι κάνετε, πώς είστε, είμαι ο Αλεξάνδρος και παιδιά, σήμερα θα κάνουμε ένα βίντεο και μέσα θα έχουμε ένα καλεσμένος. Είναι ο Βαγγέλης! Ο Βαγγέλης παιδιά, είναι ο ξάδερφός μου. Είμαστε στη θάλασσα, περιμένω να σας δείξω. Αυτή είναι η θάλασσα παιδιά, είμαστε βραχάτη. Περιμένετε να κάνω άκρη, κάντε εγγραφή, Like και πάμε στο βίντεο. Παιδιά, θα παίξουμε ping-pong, ρακέτη, δεν ξέρω πώς λέγεται. δεν ξέρω πώς λέγεται αυτά, είναι τέτοια, άμα ξέρετε εσείς. Περίμενε, άμα ξέρετε εσείς, ναι. Και παιδιά, κάντε Like, εγγραφή, κοντράκι, καμπανάκι και να μην χάσετε ούτε ένα βιντεάκι. για να παίξω κι εγώ. Παίζουμε μόνο 2 άτομα τώρα, Δεν μπορούμε τώρα. Πήγε να κάνει μπάνιο τώρα, φύγε. Τέλος πάντων, έλα. Πέθανες από το κρύωση. Έλα, όταν χάσει αυτός ή όποιος χάσει μετά θα έρθεις εσύ. Πάμε. Παιδιά, θα κάνουμε 10 τέτοιες, όχι μαζί. 1, 2, 3, 4. Ένα στον άλλον και όποιος χάσει του πέσει, Έλα εδώ ρε. χάνει. Έλα, Πάμε. πάμε πιο μακριά. Και- Έλα πιο μακριά. Και ο νικητής και ο χαμένος θα επιδείξει στην άμμο. Όχι, θα ξαπλώσει στην άμμο. Και παιδιά, εγώ δεν θέλω να ξαπλώσω με τίποτα, θα κάνω. Εγώ δεν θέλω. Και άμα κερδίσω εγώ δεν θα... δεν μπορώ. Αλλά θα τραβήσουμε και βίντεο. Εντάξει, πάμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Έκανες 3. Τι, μετράει αυτό. Σε λίγο φίλετε και όμως είμαι 3. Έλα. Παιδιά, γράψτε στα σχόλια, μετράει, έλα. Γράψτε στα σχόλια, μετράει, παιδιά. Έλα, πάμε. Το σκορ είναι 0. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Όχι. Τώρα έχασα εγώ. Το σκορ, παιδιά, είναι 1-1, πάμε. Με πού παίζουμε. Τι έγινε. Στα 10 ρε, άχασε. Ρε, δεν είπα να με σκοτώσεις. Δεν μετρήσαμε καν. Δεν μετρούσαμε ρε. Καθόλου δεν μετρήσαμε ούτε ένα. Πάμε άλλη μία. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Θα βολιάξα. Όχι, δεν μπορείς να κάνεις αυτό το πράγμα. Παιδιά, δεν μπορούσε να κάνει αυτό το πράγμα. Εντάξει, 2-1. Πάμε. Μην μου σκοτώσεις. 2-1, πάμε. Τέλος πάντων, πάμε. Δεν μετρήσαμε. Μετρούσα, εγώ 3 έκαναμε. Και εγώ άφησα την μπάλα. Μπράβο. Παιδιά, εδώ έχουν κάνει άμμο με πέτρες. Τέλος πάντων. Ρε, η ρακέτα. Τι. Παιδιά, κοίτα πώς έγινε η ρακέτα. Πάμε Καλή τώρα. διάβησα. Κάτσε λίγο. Εντάξει, ρε. Κοίτα, εγώ θέλω να δεις. Έλα. 1, 2. Εδώ ήταν! Παιδιά, εδώ χτύπησα! Εδώ, αυτός έκανε τα βολιά, εδώ χτύπησα! 2, βάτω! 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Βασικά το περάσαμε, παιδιά. Ναι, το περάσαμε! Όχι, έχασε όσα θέλεις να κάνεις. Παιδιά, 2-2 το σκορ, αλλά παιδιά θα κάνουμε τώρα όσα θέλουμε και για να δούμε όποιος θα χάσει, όχι να κάνουμε μέχρι στα 10 και να μην χάσει κανείς και να είμαστε ισοπαλία. Πάμε ρε. Παιδιά, έχω πετσέτα 2 μπάνιο. Έκανε μόνοι σε τέλος. Πάμε ρε. Και εμείς θα κάνουμε μπάνιο, αυτό δεν έκανε ότι έχει πρόβλημα σε αυτή. Ναι, πολύ σιγά να μιλάς. Να ακούσουν λίγο τα παιδιά. Πάμε! Έχει πρόβλημα στο αυτή! Ακούσατε! Δεν είμαι και τόσο δυνατά. Πάμε. 2. Πόσο έκαναμε? Δεν χρειάζεται να μετρήσουμε, όποιος χάσει τώρα. Ευελπίζετε. 2, 3. Εγώ δεν με έπαιζε! Παιδιά, εδώ ήταν και έκανα έτσι! 3-2, ορκίζουμε, πάμε. Ρε, πήγαινε πίσω, πάμε. 3-2 το σκορ. Δεν μπορεί να μου χαίρει. Κάτε! Παιδιά, εδώ έριξα! Έκανα αυτό το πράγμα. 4, όπως είπες και εσύ. Έκανα αυτό το πράγμα, έτσι. Παιδιά, όπως είπε αυτός να κάνω έτσι όταν πέρασε από πάνω μου. Πάμε 4-2, παίξε. Όχι, ανάποδα.
Άντε, όχι! Άπεσε! Άντε, δίκησα! Έλα, Βέλα, Μάξι, να Βέλα. Ρε παιδιά! Μαγική μάρα! 5-2. Είναι 5-2, παιδιά, εκεί τι έριξε, εκεί στον δρόμο. Ρε παιδιά, δεν μπορούσε να κάνει... Φύγε λίγο, αυτό. Δεν μπορούσε να κάνει... Εδώ, να πηδώξω από εδώ, παιδιά, έτσι. Ναι, ρε, ναι. Να πηδώξω από πάνω στο κινητό. Δικαιολογίες, έλα. Όλα δικαιολογίες λέω. Ναι, όλο δικαιολογίες. 5-2, πάμε. 5-2 νικάω. 2 είμαι εγώ. Ναι, δεν θυμάσαι τίποτα άλλο. Ρε, Έλα, το έσωσα, ρε. Το έσωσα. Τι είμαι εγώ. Έχασες. Έχασες. Εντάξει. 5-3. Πάμε. 5-3. Παιδιά, εκεί τι έριξε, παιδιά, εκεί. Πολύ μιλάς, πάμε. Όχι εσύ. 5-3. Όχι. 5-3 αφού εσύ 3 ρε. Α, ναι. Παιδιά, τελειώσεις. Τέλος πάντων, πάμε. Κοίτα που τι έριξε. Κοίτα εδώ. 6-3. Σηκωγύρι. Εδώ τι έριξε. Ναι ρε. Εδώ τι έριξε, από εκεί μέχρι εδώ. Τι πράγματα είναι αυτά. Ρε παιδιά, δεν μπορούσε. πρέπει να ήμουν Δεν τώρα μπορούσε. 10. Φύγε από εδώ ρε που μπορεί να σου. Δεν μπορούσε να κάνει αυτό τώρα. Πλάκα. Παιδιά, αλήθεια ρε, εδώ ήταν. Συστρά του πέρασε ρε παιδιά. Είναι, είναι εξωστρό. 6-3 πάμε. Δεν μπορούσε να κάνει αυτό. Πάμε 6-3. Όχι, εγώ είμαι 4. 4 είμαι εγώ. Εντάξει, 5-4. Σαν δίκιο. Όχι, 6-4 πάμε. 6-3. 4. Ρε νίκησα ρε, την πέταξε εκεί πέρα πάμε. Όχι, νίκησα. Εντάξει. 5-4. Ρε, πίτσιτες το κάνεις τώρα αυτό. Έχασε. Όχι, έχασα και εδώ ήταν η ρακέτα. 6-4. Πάμε ρε. Άμα είναι να κάνεις αυτά τα πράγματα. Εντάξει, έλα. Κάτσε λίγο να έγινε. Χαλιά. Ναι, άμμο. Έλα. Πού είναι η μπαλά. Παιδιά, για να κάνουμε μια δοκιμή με τα πέτρες. Ούντι. Έλα. Μια δοκιμή με πέτρες. Όχι, δεν πάμε να πάμε. Για κάτσε λίγο, παιδιά, μπροστά σας. Μπράβο! Τώρα με την μπάλα κονδύλι. Έλα να κάνουν λίγο με πέτρες να δουν τα παιδιά. Φύγε. Εγώ θα κάνω λιγότερο από αυτό. 7 έκανα. Πάμε, πήγε. Εγώ δεν έκανα, δεν με τις κάνει. Ας κάνει πόσο είναι. 6-4. Πού ρίχνεις. Τι που ρίχνω. Τότε! Ναι! Παιδιά, όχι. Είμαι 5 εγώ είμαι 5. 6-5. Εγώ είμαι 5. Έχουμε περιμένει. 6-5, παιδιά, έκανα λούμπα. Έλα, ρε. Ρε, τόσο κοντά πήγαινε εγώ. Έχασες. Όχι, παιδιά, είδατε. Δεν είδα τίποτα, δεν φαίνεται καν. Παιδιά, το σκορ είναι μη πεις τίποτα. 7-5. Παιδιά, τα χάζετε. Χαρείτε, παιδιά, χαρείτε. Ναι ρε, σιγά μην κάνεις ανατροπή, πάμε. Παιδάκι! Αυτό είναι το σκορ. 8-5. Ήταν να πάρει την άσπρο μπάλα. Πάλι μίλες, πάμε. 8-5. Τι κάνετε. Έχασε! Αυτός πήγε τώρα! Δεν τι έγιασες. Αλέξε. Πόσο είμαι? Εσύ. 7-6. Όχι, εγώ είμαι 7 είμαι εγώ. Πήγε από τώρα, από 7 είμαι εγώ, ρε. Ρε, παιδιά, από 7 θα πάει, από 5 θα πήγαινε 7. 6! 7-6, φύγε. Ναι, εγώ δεν κρίνω τώρα. Πάμε σιγά ρε. Τι 7-6, 8-6 λέω. Ποιος είναι 8? Εγώ ρε άχρηστε, δεν θυμάσαι. Άχιστος είσαι, έλα. Παιδιά, δεν με νοιάζει. Στην έρτσα. Επανάληψη. Όχι. Όχι, επανάληψη. Εντάξει. Επανάληψη. Επανάληψη, ούτε δεν κουνιέται.
εγώ την άλλη λέει. Πάμε. 5 χρόνο, έλα. 1. Πάτε! Δεν με τραβάει πίσω. Παιδιά, έπεσε κάτω. 9-6, όχι δεν με... Ωραία φύγε, ωραία, 9-6, πάμε. 9-6, πάμε. Πόσο είναι? 9-6. Αυτό είμαι εγώ. 9-6. Παπά! Πάμε. Όχι, εσύ έχασες. Παιδιά, όχι. Εντάξει. 7. Επανάληψη πάμε. Όχι, επανάληψη. Εσύ γιατί είχες. Εδώ δεν με νοιάζει. Επανάληψη, παιδιά. κάνετε βίντεο. Ρε. Το σκορ είναι 9-6. Παιδιά, κόκκινο είναι. Έλα τώρα. Έλα. Έλα ρε. Παιδιά, τώρα. Δέκα! Έλα να δούμε τώρα να μην δείξεις κάτω. Όχι, παιδιά. Όχι, άστο εκεί το κινητό. Εκεί την πέταξε. Εκεί που έδειξε πριν. Και εκεί που είναι το αμάξι. Επανάληψη. Όχι! Είναι το σκορ 7. 9-7. Έλα τώρα ρε. Το μάτι μου! Το σκορ πόσο είναι? 9-7. 9-7. Πάμε! 10. Έλα τώρα στιά μου κάτω. Ρε. Τώρα. Ρίχνεις και βίντεο. Δείχνω, έλα. Ξάπλωσε τώρα. Έλα, κάνε. Να πάρω κι εγώ εδώ πέρα. Έχει το μάτι μου. Ρε, παίρνω εδώ πέρα. Έχει το μάτι μου. Καλά να πάτε και τα... Εκεί να πας, περίμενε. Πήρα, φοβάμαι μην το χτυπήσω γιατί έχει πέτρες τέλος πάντων. Κοίτα τον εδώ ρε παιδιά. Τέλειωσε, έλα σήκω πάνω. Κοίτα παιδιά. Πήγαινε μια βαθιά. Όχι, δεν θα το βοηθά. Μαζί ένα. Μόνο 2 βίντεο έχει. Δεν έχω ούτε ένα. Τώρα κάνω καινούριο. Έχω σβήσει τα άλλα. Θέλεις να κάνεις μαζί μου πινκ πονγκ? Ναι, σάρω. Ένα μόνο όμως. Γιατί δεν θα πρέπει να βγει τεράστιο το βίντεο. Έχει βγει 8 λεπτά 9. Αμέ. Ναι! Φέρω εδώ το κινητό να... Άγι! Τελικά δεν μπορούμε να παίξουμε. Γιατί παίζουν η μαμά μου. Εγώ, δικιά μου μαμά. Πού είναι? Ρε, κοίτα με. Τι κοίτα με. Ρε, εμένα κοίτα. Κάντε like και εγγραφή και καλούμε σε επόμενο βίντεο.